Καταρχάς, θα χρειαστούμε ένα μίξερ και θα ξεκινήσουμε με βούτυρο το οποίο είναι ελαφρώς μαλακωμένο. Μην το βάλετε δηλαδή εντελώς κρύο από το ψυγείο, αφήστε το λίγο να μαλακώσει εκτός ψυγείου. Και δύο είδη ζάχαρη. Έχουμε λευκή κρυσταλλική ζάχαρη, μαύρη ζάχαρη με μελάσα και το βούτυρο με τις δύο ζάχαρες θέλουμε να τα φρατέψουμε. Θα σταματάμε το μίξερ γιατί έχει αφρατέψει το πείγμα. Τώρα θα προσθέσουμε ένα αυγό και θα δουλέψουμε πάλι για να ομογενοποιηθεί το αυγό μέσα στη ζάχαρη και το βούτυρο. Και καθώς περιμένουμε να ομογενοποιηθεί, θα τρίψουμε λίγο καρότο. Θέλουμε να το τρίψουμε στην πιο ψηλή επιφάνεια του τρίφθη. Εντάξει, είναι πολύ εύκολο με αυτόν τον τρόπο. Δεν θέλουμε μεγάλα κομμάτια για να σωματωθεί σωστά μέσα στο μείγμα. Θα το προσθέτουμε το καρότο και λίγο που είχαμε τρίψει προηγουμένως. Σταφίδες, μαύρη σταφίδα για αυτή την περίπτωση, αλλά αν θέλετε ξανθές, μια χαρά είναι και αυτές. Και για άρωμα θα προσθέσουμε ξύσμα και χυμό από λεμόνι και πορτοκάλι. Οπότε έχω εδώ το πορτοκάλι. Βάλαμε το ξύσμα από το πορτοκάλι και πάμε τώρα για το λεμόνι. Και τα δύο αυτά θα μας δώσουν πολύ ωραίο άρωμα. Και λίγο από το χυμό, δεν χρειαζόμαστε πολύ, από το λεμόνι λιγότερο γιατί είναι αρκετά όξινο, λίγο περισσότερο από το πορτοκάλι. Και θα συνεχίσουμε να ανακατεύουμε. Καθώς ανακατεύονται εδώ τα υλικά, έχουμε αλεύρι, προσθέσουμε την κανέλα. Είναι μια καλή πρακτική να ανακατεύουμε τα στερεά υλικά. Μόλις έβαλα baking powder και αλάτι. Και όπως έλεγα, είναι μια καλή πρακτική να ανακατεύουμε τα στερεά υλικά γιατί ενσωματώνονται πιο εύκολα μέσα στο μείγμα. Και αφού χαμηλώσουμε την ταχύτητα για να μην μας έρθει το αλεύρι προς τα πάνω, σιγά σιγά το μείγμα με τα στερεά, το αλεύρι, την κανέλα, το baking powder, το αλάτι, μέσα στο υπόλοιπο. Και αυτό που πρέπει να προσέξουμε εδώ είναι ότι να ανακατέψουμε αφού βάλουμε το αλεύρι και ισχύει για όλα τα κέικ αυτό, μόνο πολύ λίγο ώστε να ενσωματωθεί, γιατί αν δουλέψουμε περισσότερο μπορεί να σφίξει το μείγμα και να μην γίνει τόσο αφράτο το κέικ. Οπότε εδώ είμαστε εντάξει νομίζω. Θα πάρουμε και ό,τι υλικό έχει μείνει πάνω στο εξάρτημα. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε τώρα είναι να κόψουμε λίγα καρύδια για να μην είναι τόσο μεγάλα κομμάτια, για να τα προσθέσουμε και αυτά στο μείγμα. Τα καρύδια μέσα στο μείγμα. Και με μια μαρίζ ανακατεύουμε και νομίζω ότι είμαστε ok. Να βγάλω λίγο το μίξερ από τη μέση για να βάλουμε στις φόρμες. Με ένα κουτάλι λοιπόν γεμίζουμε σχεδόν μέχρι πάνω και λίγο παρακάτω. Εμείς χρησιμοποιούμε φόρμες από σιλικόνη, οπότε δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι για να προετοιμάσουμε τη φόρμα. Εάν δεν έχετε φόρμες από σιλικόνη, θα βάλετε λίγο βούτυρο και λίγο αλεύρι, λίγο βούτυρο και ζάχαρη αν θέλετε, έτσι ώστε να μην κολλήσει κατά το ψήσιμο το κέικ. Επίσης κάνουμε αυτά τα μικρά για αλλαγή και να είναι σαν muffins ας πούμε, αλλά αν θέλετε να κάνετε μια μεγάλη φόρμα, κανονική φόρμα κέικ, είτε στρογγυλή είτε παραλληλόγραμμη, μπορείτε κάλλιστα να κάνετε αυτό. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο, φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου. Και ενώ περιμένουμε τα μικρά μας κέικ να ψηθούν, θα κάνουμε δύο πράγματα ακόμη. Το ένα το έχω κάνει ήδη, έχω ετοιμάσει
μία σίτα πάνω από ένα ταψί για να τα βγάλουμε και να τα αφήσουμε εδώ για λίγη ώρα να κρυώσουν, που είναι το πιο σωστό που μπορούμε να κάνουμε με ένα κέικ. Και θα φτιάξουμε και ένα μικρό topping για να βάλουμε από πάνω, το οποίο θα το φτιάξουμε με τυρί κρέμα, ζάχαρη άχνη και για λίγο ακόμη άρωμα από εσπεριδοειδή. Έχουμε βάλει ήδη το πορτοκάλι και το λεμόνι. Θα προσθέσουμε και λίγο ξύσμα από lime. Ωραία. Και με ένα σύρμα. Ωραία. Θα το βάλω σε μια σακούλα ζαχαροπλαστικής για να μπορέσουμε εύκολα να το βάλουμε πάνω από τα μικρά κέικ ή τα muffins, όπως θέλετε, το ίδιο πράγμα είναι. Για να το κάνω αυτό, γυρνάω τη σακούλα πάνω από το χέρι μου και χρησιμοποιώντας το χέρι μου εδώ αυτό το σημείο για αντίσταση, βάζω μέσα το υλικό, γυρνάω από πάνω. Το στρίβουμε καλά και είμαστε έτοιμοι, τώρα που θα βγάλουμε τα κέικ από το φούρνο, να τα τελειώσουμε με αυτό το ωραίο μείγμα με το τυρί κρέμα. Τα μικρά κέικ είναι έτοιμα. Θα βάλουμε την κρέμα πάνω στην επιφάνεια. Αν θέλετε να την κόψετε λίγο για να γίνει πιο ίσια μπορείτε, αλλά δεν νομίζω ότι είναι απαραίτητο τώρα για μας αυτό το πράγμα. Μπορούμε να σερβίρουμε απλά ένα δίσκο σερβιρίσματος και νομίζω ότι έχετε ένα πολύ ωραίο γλυκό σνακ για κάθε στιγμή της ημέρας.